Σε αυτό το βίντεο θα συγκρίνουμε το AliExpress με το Temu, ώστε να επιλέξεις αυτό που ταιριάζει καλύτερα στις ανάγκες σου. Όποιο και αν επιλέξεις θα βρεις σύνδεσμο στην περιγραφή με έκπτωση στην πρώτη σου παραγγελία. Ας ξεκινήσουμε με το AliExpress. Το AliExpress είναι γνωστό για την προσφορά προϊόντων για όλα τα βαλάντια, από ρούχα και αξεσουάρ μέχρι ηλεκτρονικά και είδη σπιτιού. Η διαφορά του είναι ότι δεν πουλάει μόνο εμπορεύματα από την Κίνα, αλλά συγκεντρώνει πολιτές από όλο τον κόσμο, κάτι που επιτρέπει να βρει κανείς μοναδικά και δισεύρετα αντικείμενα αλλού. Ένα άλλο πλεονέκτημα του AliExpress είναι το σύστημα προστασίας αγοραστών του, που εγγυάται ότι οι αγοραστές λαμβάνουν τα προϊόντα τους σε καλή κατάσταση και εντός του συμφωνημένου χρόνου παράδοσης. Τα χρήματα απελευθερώνονται στον πολιτή μόνο όταν ο αγοραστής έχει εγκρίνει αυτό που παρέλαβε. Αν υπάρξει πρόβλημα με παραγγελία, οι αγοραστές μπορούν να υποβάλουν ένσταση και να λάβουν επιστροφή χρημάτων ή αντικατάσταση. Η πλατφόρμα σε απαλλάσσει από προμήθειες και προωθεί την εξυπηρέτηση πελατών ως προτεραιότητα. Προσφέρει μία ποικιλία επιλογών αποστολής, συμπεριλαμβανομένης της δωρεάν αποστολής, σε πολλές περιπτώσεις. Ας περάσουμε στην Temu. Η Temu είναι ένα κινεζικό marketplace που έχει επεκτείνει την προσφορά της στην Ισπανία και σε όλη τη Λατινική Αμερική, προσφέροντας στους καταναλωτές μία ευρεία γκάμα προϊόντων που περιλαμβάνουν ρούχα, παπούτσια, κοσμήματα και είδη ομορφιάς. Η πλατφόρμα είναι γνωστή για τις προσιτές τιμές της, ανταγωνιζόμενη άλλα καθιερωμένα ηλεκτρονικά καταστήματα και στοχεύοντας σε αποτελεσματική παράδοση. Η εμπειρία αγοράς στην Temu χαρακτηρίζεται από απλότητα και ευκολία στην πλοήγηση, επιτρέποντας τους χρήστες να βρίσκουν και να αγοράζουν προϊόντα με λίγα μόνο κλικ. Αν και ο χρόνος παράδοσης μπορεί να διαφέρει, συνήθως οι παραδόσεις τους είναι περίπου 15 εργάσιμες ημέρες στη χώρα μας, ανάλογα με τη συνεργαζόμενη εταιρεία Logistics στο Μεξικό. Με αυξανόμενη διαδικτυακή παρουσία και μια ειδική εφαρμογή για κινητά, η Temu καλεί τους Μεξικανούς αγοραστές να εξερευνήσουν τον ποικίλο κατάλογό της, που καλύπτει από τα πιο βασικά έως τα πιο μοντέρνα. Και τώρα ας δούμε τη σύγκριση. Η καθεμία έχει πλεονεκτήματα ανάλογα την αγορά που θα κάνεις. Αν μιλήσουμε για τιμές, το AliExpress είναι συνήθως φθηνότερο σε πολλά προϊόντα γιατί έχει χιλιάδες πολιτές που ανταγωνίζονται μεταξύ τους. Ωστόσο, η Temu ήρθε με μια επιθετική στρατηγική κουπονιών και προσφορών που, αν τα χρησιμοποιήσεις σωστά, μπορούν να κάνουν κάποιες αγορές πολύ πιο φθηνές. Υπό αυτή την έννοια, αν αγοράσεις χωρίς εκπτώσεις, το AliExpress παραμένει η πιο οικονομική επιλογή γενικά. Αλλά αν χρησιμοποιήσεις κουπόνια, η Temu μπορεί να σου δώσει καλύτερες τιμές. Όσον αφορά τις αποστολές, η Temu υπερέχει, καθώς προσφέρει δωρεάν αποστολή σε όλες τις παραγγελίες και συνήθως παραδίδει σε 1 ή 2 εβδομάδες. Η AliExpress έχει επίσης επιλογές δωρεάν αποστολής, αλλά εξαρτάται από τον πολιτή και τη μέθοδο, οπότε οι χρόνοι μπορεί να διαφέρουν μεταξύ 2 και 5 εβδομάδων ή και περισσότερο. Αν ψάχνεις για γρήγορη παραλαβή της αγοράς σου, το Temu είναι καλύτερη επιλογή. Όσον αφορά την εξυπηρέτηση πελατών και τις επιστροφές, και τα δύο καταστήματα έχουν πολιτικές προστασίας αγοραστών, αλλά το Temu ξεχωρίζει επειδή η εξυπηρέτηση πελατών του είναι πιο προσιτή και μπορείς να μιλήσεις γρήγορα με έναν ανθρώπινο εκπρόσωπο. Το AliExpress, αντίθετα, σε αναγκάζει να περάσεις πρώτα από ένα bot πριν φτάσεις σε κάποιον πραγματικό. Ωστόσο, αν χρειαστείτε επιστροφή χρημάτων, η AliExpress συνήθως τα επιστρέφει σε 3 με 5 μέρες, ενώ στην Temu μπορεί να πάρει έως και 14 εργάσιμες. Ένα άλλο σημαντικό σημείο είναι ο κατάλογος προϊόντων. Η AliExpress είναι χρόνια στην αγορά και έχει πολύ ευρύτερη προσφορά προϊόντων. Στην Temu η ποικιλία είναι μικρότερη, αν και αναπτύσσονται γρήγορα. Αν ψάχνεις για συγκεκριμένα ή σπάνια αντικείμενα, πιο πιθανό να τα βρεις στο AliExpress. Στο τέλος, όλα εξαρτώνται από τον τύπο αγοραστή που είσαι. Αν συνηθίζεις να αγοράζεις μικροπράγματα και θέλεις να φτάσουν γρήγορα χωρίς να σε νοιάζει το κόστος αποστολής, το Temu είναι ιδανικό. Αν ψάχνεις τη μεγαλύτερη ποικιλία και τις χαμηλότερες τιμές χωρίς κουπόνια, το AliExpress είναι η καλύτερη επιλογή. Θα βρεις σύνδεσμο με προσφορά για την πρώτη σου παραγγελία στην περιγραφή του βίντεο.